Παγκόσμια πρεμιέρα έκανε στο Λονδίνο η 7η και προτελευταία ταινία της σειράς Harry Potter. Η πλατεία Λέστερ γέμισε από εκατοντάδες φανατικούς οπαδούς που περίμεναν επί ώρες για ένα και μόνο αυτόγραφο. Το παρόν έδωσαν οι συγγραφέας του Harry Potter αλλά και οι τρεις βασικοί πρωταγωνιστές. Η 7η και προτελευταία ταινία της σειράς με τίτλο «Ο Harry Potter και η κλήρη του θανάτου, μέρος πρώτο» είναι γεγονός. Εκατοντάδες φανατικοί θαυμαστές του μικρού μάγου και της παρέας του περίμεναν υπομονετικά επί ώρες στο Λονδίνο, όπου δόθηκε η πρεμιέρα της ταινίας, για να αποκτήσουν ένα αυτόγραφο από τους ηθοποιούς και τη συγγραφέα του βιβλίου. 14 μήνες χρειάστηκαν για τα γυρίσματα της ταινίας του τελευταίου βιβλίου της σειράς, η οποία χωρίστηκε σε 2 μέρη. You know, 10 years is a long time to spend with one character. I'm not sure I'd go running back. It would be a very hard decision, certainly. Η προβολή του πρώτου μέρους της ταινίας θα ξεκινήσει 19 Νοεμβρίου και οι μικροί και μεγάλοι φίλοι του Harry Potter αναμένεται να σπεύσουν στις κινηματογραφικές αίθουσες.